Πάμε γρήγορα, γιατί είναι στην Αυστραλία και μας θυμάμαι το γεγονός ότι διαθέτει χρόνο μέσα στο δύσκολο πρόγραμμά του για να ενημερώσει το κοινό μας, αλλά και για να γίνει για λίγο συνωμότη στην Κιάφκα. Ο καθηγητής οικονομικής θεωρίας, ο οποίος υποστηρίζει ότι έχουμε μπει σε σειρά μέτρων ή θα μπούμε σε σειρά μέτρων που θα φέρουν την Ελλάδα σε χειρότερη κατάσταση τέτοια εποχή του χρόνου από ό,τι είναι σήμερα. Και είναι ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης. Κύριε Βαρουφάκη, γεια σας. Καλημέρα σας από το Σίδνεϊ. Τι κάνετε? Από το Σίδνεϊ. Α, Σίδνεϊ. Είναι άλλος καιρός εκεί, άλλη διάθεση. Εδώ είμαστε, μπαίνουμε στην άνοιξη τώρα. Προλογίζοντας την... Αλλά ξέρετε, η διάθεση παρόλο εδώ δεν έχει κρίση. Η διάθεση είναι η διάθεση κρίσης παγκοσμίας. Βέβαια. Καμία σχέση με την κατάσταση στην Ελλάδα. Αλλά όπου, σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη και να είσαι, άμα κοιτάξεις λίγο κάτω από την επιδερμίδα και την επιφάνεια, θα δεις τα σημάδια της κρίσης. Κύριε Βαρουφάκη, σας είχε προκαλέσει την αντίδρασή σας μέσα από σχόλιο δικό σας και αρθρογραφία η άποψη του κυρίου Στορνάρα που λέει αν δεν την πάρουμε τη δόση θα πεινάσει ο κόσμος. Και μάλιστα λέτε πρέπει δηλαδή να αποδεχτούμε τα μέτρα πάση θυσία γιατί δεν θα υπάρχει επόμενη μέρα. Η δική σας ερμηνεία που είναι αντίθετη στην άποψη του Στορνάρα, ποια είναι κύριε Βαρουφάκη? Να πάμε πίσω λίγο, στο Μάιο του 2010. Θυμηθείτε ποιο ήταν το επιχείρημα τότε? Ότι αν δεν υπογράφαμε το μνημόνιο νούμερο 1, για να πάρουμε εκείνα τα 110-120 που πόσα ήταν δις, η ελληνική οικονομία θα καταστρεφόταν, ο Έλληνας πολίτης θα καταδικαζόταν στο να ζει χωρίς μισθούς κτλ. Και τι κάναμε? Πήραμε ένα τεράστιο δάνειο, υπό όρους αυστηρής λιτότητας που συρρυκνώνεται το τυχό εισόδημα. Το οποίο ουσιαστικά σημαίνει ότι δεν θα μπορέσουμε να ξεπληρώσουμε το δάνειο που πήραμε. Όπως και απειδείξει τελικά, δεν είναι αυτό, δεν είναι θεωρία. Το είδαμε και στην πράξη. Ήταν το PSI άλλωστε μια παραδοχή, ότι είχα αποπληρωμή αυτό το δάνειο, θα ήταν αδύνατη, χωρίς κούρεμα. Τώρα τι κάνουμε, ακριβώς το ίδιο. Το κούρεμα δυστυχώς που είχαμε άργησε να έρθει και όταν ήρθε έγινε με έναν εγκληματικό τρόπο. Το οποίο σημαίνει ότι και πτωχεύσαμε ουσιαστικά τον περασμένο Φεβρουάριο-Μάρτιο και δεν καταφέραμε το χρέος μας να μπει σε μια βιώσιμη πορεία. Και τώρα τι κάνουμε? Θα πάρουμε και άλλες δόσεις και άλλα δάνεια, και η επιμήκυση αυτό σημαίνει και άλλα δισεκατομμύρια. Μάλιστα. Υπό τον όρο ακόμα αυστηρών μέτρων που θα μειώσουν ακόμα περισσότερο το εισόδημά μας, έτσι ώστε να μην μπορούμε να αποπληρώσουμε ούτε αυτά τα δάνεια. Θα μου πείτε, και τι να κάνουμε, να μην πάρουμε αυτή τη δόση? Λοιπόν, εδώ θα πρέπει να του σπάσουμε το θέμα σε δύο ζητήματα. Το μεγαλύτερο κομμάτι τη δόση, το οποίο θα πάρουμε τώρα, αφορά την επακεφαλοποίηση των τραπεζών. Λοιπόν, αυτά τα χρήματα θα δοθούν έτσι κι αλλιώς όσο παραμπαίνουμε στην Ευρωζώνη. Για να μιλήσω το λόγο, ότι αν δεν δοθούν, γιατί πώς καταφέρνουν οι ελληνικές στοχευμένες τράπεζες να κρατάνε τις πόρτες τους και τα ATM ανοιχτά? Με την ρευστότητα που δέχονται κάθε μέρα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ναι, τα ATM είναι ανοιχτά, αλλά δεν βγάζουν χρήμα. Δεν κινείται το χρήμα στην Ελλάδα, κύριε Βαρουφάκη. Δεν υπάρχει ρευστό. Έτσι βλέπουμε. Οι πόρτες είναι ανοιχτές. Ναι. Και τα ATM. Καλά, και οι επιχειρήσεις εδώ δουλεύουν, αλλά δεν πληρώνει τον κόσμο στην ώρα του, στην πληρότητα των επιχειρήσεων σε όλη την επικράτεια. Σας το λέω. Οι τράπεζες δεν έχουν κλείσει. Απλώς δεν λειτουργεί το σύστημα πίστης, αυτό μου λέτε. Να πω το σωστό. Αλλά οι τράπεζες παραμένουν ανοιχτές και θα παραμένουν ανοιχτές όσο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα συνεχίζει να τις τροφοδοτεί με ρευστότητα. Η επανακεφαλοποίηση είναι προς το συμφέρον του ευρωπαϊκού συστήματος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να τους δίνουν ρευστότητα, να έχουν κεφάλαια. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εκεί η διαπραγματευτική ισχύση είναι και με την ελληνική πλευρά. Τα 30 δισεκατομμύρια αυτά έχουν πολύ μεγαλύτερη ανάγκη οι Ευρωπαίοι να τα δώσουν στις ελληνικές τράπεζες παρά εμείς να τα δώσουμε στις ελληνικές τράπεζες. Ναι, αυτό όμως είναι σενάριο δικό μας. Δεν τους έχουμε ρωτήσει όλους αν συνεννούν σε αυτό, γιατί μπαίνουμε σε ένα σενάριο ότι μας έχει ανάγκη όντως η Ευρώπη. Όμως έρχεται η Ευρώπη και σου κάνει μια απειλή που μπορεί και να την πραγματοποιήσει αν θέλει, αλλάζοντας ακόμα και το ίδιο το θεσμικό πλαίσιο. Ότι σου λέει, μπορεί να βγει και εκτός Ευρώπης. Είναι σαν την κόρη μου, έχω μια κόρη 8 χρόνων, τη Ζένια, και μια φορά μου λέει: παπά, αν με βάλει να κάνω τα μαθήματά μου, θα κρατήσω την αναπνοή μου, θα σκάσω. Ναι. Δεν την πιστεύω. Έτσι δεν πιστεύω και την απειλή θα μας εκδιώξουν από το ευρώ. Πραγματικά δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε, το περασμένο Απρίλιο, Μάιο του 2012, η γερμανική πλευρά σκεφτόταν πάρα πολύ σοβαρά να έχει παραχαιρώσει την Ελλάδα από το ευρώ. Όλο το καλοκαίρι προσπαθούσε να βρει τρόπους να το κάνει. Δεν τη προέκυψαν οι τρόποι αυτοί. Δεν μπόρεσε να δει με ποιο τρόπο θα μπορούσε να πετάξει την Ελλάδα έξω από το ευρώ, χωρίς να καταστραφούν όλα τα σχέδια όσο αφορά την επανάκαμψη, τουλάχιστον τη διαχείριση τη κρίση στην Ιταλία και στην Ισπανία. Μάλιστα. Δεν θα μα πετάξουν από το ευρώ. Αν μπορούσαν να το είχαν κάνει.
Αν ήξερατε το τι λέει ο κ. Στουρνάρας, τι κάνει ο κ. Σαμαράς, τι λέτε εσείς και τι λέω εγώ. Το οποίο σημαίνει τώρα. Από τη δόση αυτή λοιπόν τα δισεκατομμύρια για τις τράπεζες είναι εξασφαλισμένα και να μην τα πάρουν, έτσι κι αλλιώς και να τα πάρουν δεν πρόκειται να τα ρίξουν στην αγορά. Το ξέρετε αυτό. Ναι, είναι σαφές. Αυτό το έχουν καταλάβει όλοι οι ακροατές μας. Αυταπάτη. Οπότε το ερώτημα είναι για τα επόμενα μερικά δισεκατομμύρια τα οποία θα χρησιμοποιήσει ο κ. Στουρνάρας. Κύριε Βαρουφάκη, σας παρακαλώ. Κύριε Βαρουφάκη, επιτρέψτε να απαντήσουμε το ερώτημα για τα επόμενα δισεκατομμύρια. Θα μου δώσετε, παρακαλώ, ένα χρόνο για 3 λεπτά να πάω. Επιστρέφουμε στον Α989, στην Γιάφκα μας, να ευχαριστήσουμε για την υπομονή του, τον κύριο Γιάννη Βαρουφάκη, που είναι στο Σίδνεϊ και έκανε υπομονή για λίγα λεπτά να μπούμε στις διαφημίσεις και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Κύριε Βαρουφάκη, ευχαριστώ για την υπομονή σας και ζητώ συγγνώμη για την αναμονή. Επιστρέφουμε λοιπόν στην κουβέντα μας και σύμφωνα με τα λεγόμενα, κατάλαβα ότι λέτε ότι η σημερινή κυβέρνηση και προκειμένου και ο υπουργός, ο κύριος Στουρνάρας, ακολουθεί την τακτική που ακολουθούσε και ο κύριος Παπακοσταντίνου στο παρελθόν. Πανομοιότυπη πολιτική. Πανομοιότυπη. Ας πάρουμε τη δόση και ας δώσουμε ό,τι χρειάζεται για να την πάρουμε. Μια δόση την οποία τελικά δεν θα μπορέσουμε να αποπληρώσουμε και την οποία την παίρνουμε υπό όρους που συρρυκνώνουν το ακαθάριστο εθνικό εισόδημα από το οποίο θα πρέπει να την αποπληρώσουμε. Είναι ο απόλυτος παραλογισμός. Κοιτάξτε, να σας το πω πάρα πολύ απλά. Ο κ. Στουρνάρας που θα πει κάτι, αν με ακούσει. Όπως έλεγε ο κ. Παπακοσταντίνου. Και σωστά θα το πει. Ότι για να μπορείς να διαπραγματευτείς σοβαρά, επί ίσης ώρης, δεν μπορείς να έχεις πρωτογενέ θέλημα. Γιατί το ισχυρό σου διαπραγματευτικό χαρτί πρέπει να είναι ότι αν μου κόψετε τη δόση, εγώ θα μπορώ να πληρώνω μισθούς και συντάξεις, το δημόσιο μπορεί να καλύπτει τις δαπάνες του απέσοδα του, γιατί δεν θα έχει πρωτογενέ θέλημα. Αυτό που δεν θα μπορεί να κάνει είναι να αποπληρώνει τα χρέη του στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και στην Τρόικα. Μάλιστα. Οπότε εσείς θα χάσετε να δεν πάρουμε τη δόση. Αυτό είναι ένα σκληρό διαπραγματικό χαρτί. Για να το έχεις πρέπει να έχεις πρωτογενές, να έχεις αναιρέσει, να έχεις ακυρώσει, να έχεις διαγράψει το πρωτογενές θέλημα. Λοιπόν, για να το διαγράψουμε το πρωτογενές θέλημα αυτή τη στιγμή, χρειάζεται μια εξοικονόμηση της τάξης των 2 δισεκατομμυρίων. Με αυτή την εξοικονόμηση θα υπήρξε μια απόλυση στα φορολογικά έσοδα του κράτους λόγω της ενίσχυσης της ύφεσης, αλλά πιστεύω ότι το πρωτογενές έλλειμμα θα το εξαφανίζαμε μέσα ακόμα και σε μερικές εβδομάδες. Ιδίως αν κάναμε αυτό που προτείνω εδώ και καιρό, μια μείωση των δαπανών του δημοσίου, των μισθών και των συντάξεων από πάνω προς τα κάτω. Δηλαδή παίρνει το μεγαλύτερο μισθό, τον συμπιέζει στο επίπεδο του δεύτερου μεγαλύτερου, αυτού στους δύο στο επίπεδο του τρίτου κτλ. Χωρίς να πλήττει στα χαμηλότερα εισαδήματα. Με μια τέτοια στρατηγική, σε μερικές εβδομάδες ο κ. Στουρνάρας θα μπορούσε να πάει στο ECOFIN και να πει ότι δεν είναι δυνατόν εμείς να πάρουμε και άλλα χρήματα από τους Γερμανούς φορολογούμενους ουσιαστικά, τα οποία δεν θα μπορέσουμε να τα αποπληρώσουμε, υπό τον όρο μάλιστα να καταστρέψουν την ελληνική οικονομία ώστε να εγγυηθούμε ότι δεν μπορούμε να τα αποπληρώσουμε. Άλλο στόχος ποιος είναι, κύριε Βαρουφάκη? Δηλαδή ξέρετε τι κάνουμε. Ναι, ναι. Αντί γι' αυτό θα κάνουμε περικοπές των 7 και 8 δις μέσα στο επόμενο. Δηλαδή στόχος είναι μόνο οι τράπεζες. Ο στόχος, εγώ θεωρώ ότι ο στόχος των 3 ελληνικών κυβερνήσεων που περάσει την ώρα που ξέσπασε η κρίση ήταν να διατηρηθεί η συμπεριφορά του υποδειγματικού κρατούμενου. Πας και μας αφηγάλουν πιο νωρίς από τη φυλακή. Με άλλα λόγια, να κάνουμε τα καλά παιδιά, να κάνουμε κάποιες προσπάθειες να χαλαρώσουν λίγο τα μέτρα, αλλά σε τελική ανάλυση, όταν ο κόμπος ερισιτοφθένει και τρώει καρπί ή κάνετε αυτό που σας λέω ή δεν πρέπει να δώσει, να υποκύψουμε. Και το ψυχολογικό είναι σε βάζω μια στο κελί, μια στην απομόνωση για να βάλεις μυαλό. Ως κρατούμενο. Και όσο δεν είμαστε διατηρημένοι. Η αρχή της κουβέντας σας που ανέφερε την ανακεφαλοποίηση των τραπεζών ταιριάζει ακριβώς με την άποψη του κ. Νίκου Τσούκαλη της Δημοκρατικής Αριστεράς, όπως την εξέφρασε πριν από λίγη ώρα στην εκπομπή του εξαίρετου συναδέλφου τον Νικόλα του Μάνεση, που λέει ότι οι απαιτήσεις εργασιακά προέρχονται από τις πιέσεις για την αναδιάθρωση του τραπεζικού κλάδου. Έρχεται και ταιριάζει γάντι, δηλαδή σαν να σας έχει ακούσει, ήδη ο κ. Τσούκαλης και έχει υιοθετήσει την άποψή σας. Τρία χρόνια τα λέω όμως, δεν είναι καινούριο. Τρία χρόνια τα λέω και δεν τα λέω μόνο στο πλαίσιο της Ελλάδας, έτσι. Γιατί αυτή είναι μια κατάσταση η οποία επαναλαμβάνεται από χώρα σε χώρα. Μάλιστα. Κάτι αντίστοιχο γίνεται στην Πορτογαλία, κάτι αντίστοιχο γίνεται στην Ισπανία σήμερα, κάτι αντίστοιχο είχε συμβεί το 2000 στην Αργεντινή. Μην ξεχνιόμαστε. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Τι θα αλλάζετε το σκηνικό αυτή τη στιγμή, αυτές τις ώρες, κύριε Βαρουφάκη? Θα μπορούσε να αλλάξει κάτι ραγδαία προς το καλύτερο, μάλλον άμεσα, ευνίδια, προς μια θετική εξέλιξη, κατά την άποψή σας? Οι εύκολες λύσεις δεν υπάρχουν. Και δεν υπάρχει κάποιο μαγικό κουμπί που μπορεί να πατήσει κάποιος και να λύσει τα προβλήματά μας. Δεν πρέπει να τρέχουμε όποιες λύσεις. Αυτό που απαιτείται αυτή τη στιγμή είναι να σπάσει αυτός ο φαύλος κύκλος.
τη σύνθεση τη λιτότητα των νέων δανείων, τη κατάρρευση τη τραπεζική κρίση, τη σύνθεση τη λιτότητα και πάλι από την αρχή. Αυτό θα γίνει μόνο με μια πολιτική διαπραγμάτευση που θα βασιστεί σε μια απλή αρχή. Να γυρίσει και να κοιτάξει ω υπουργό οικονομικών, ω πρωθυπουργό, το γερμανό ψηφοφόρο στα μάτια και να του πει ότι δεν θα πάρουμε άλλα δάνεια από σένα, τα οποία καταδικάζουν και εμά λόγω των όρων που πρέπει να πληρούνται για να τα πάρουμε, σε μεγαλύτερη ακόμα φτώχεια και ανικανότητα να σε αποπληρώσουμε, και καταδικάζει και εσένα το να βρίσκεσαι σε μια ευρωζώνη η οποία σε συμπαρασύρει προς τα κάτω. Και αυτό που ζητάμε είναι μια ορθολογική λύση. Να σας ρωτήσω. Που να είναι καλή και για σένα Γερμανία εκλογέ και για τον Λένιν το λαό. Κύριε Βαρουφάκη, επειδή παρακολουθείτε τις εξελίξεις, τη ρητορική όλων των κομμάτων στην Ελλάδα, ακόμα και ώρες και ημέρες που βρίσκεστε στο εξωτερικό, η σκέψη σας, ο συλλογισμός σας, η δική σας θεωρία, οικονομική θεωρία του καθηγητή Βαρουφάκη, σε ποιο κόμμα, σε ποια ρητορική κομματική θα τέριαζε Γάντι? Ρωτάω ευθέως. Όχι ότι θέλω να πείτε ότι υποστηρίζετε τα δικό μου, μην παρεξηγηθώ. Σε ποιο θα τέριαζε, δηλαδή, για μένα αυτή η πιο σωστή ρητορική. Έχω δηλώσει και τις απόψεις μου από αυτού εφαρθώς. Πείτε μου, πού ανήκετε τότε? Δεν ανήκω με κανένα. Με κανένα. Δεν ανήκω πουθενά. Και δεν ταιριάζει Γάντι με καμία κομματική γραμμή αυτή τη στιγμή, άποψή μου. Ποιο είναι ικανό να ακολουθήσει όμω αυτή την τακτική? Ναι. Ακούστε με. Θα απαντήσω. Δεν είναι υπεκτική αυτό πλέον. Τον Ιούνιο είχα δηλώσει εφαρθώς ότι θα ψήφισω όπως και έκανα ΣΥΡΙΖΑ. Για έναν απλό λόγο. Αντιμετωπίζω ένα φάσμα πολιτικών κομμάτων. Μάλιστα. Που έχουμε τα κόμματα της συγκυβέρνησης που τελικά δημιούργησαν και στηρίζουν τη συγκυβέρνηση, τα οποία ακολουθούν την πολιτική του υποδειγματικού καρτωμένου και η οποία θεωρώ ότι είναι καταδικαστική για την Ελλάδα και για την Ευρώπη. Είναι ο λόγος για τον οποίο η κρίση πήγε από εμάς στην Ιρλανδία, στην Πορτογαλία και τώρα φτάνει στην Ιταλία. Έτσι, αυτά τα τρία κόμματα λοιπόν δεν μπορούν να εκφράσουν για τον απλό λόγο ότι ακολουθούν μια κοντόφθαλμη πολιτική του ας πάρουμε την επόμενη δόση και μετά έχει ο Θεός, η οποία είναι καταστροφική για όλους μας και ιδίως για την εικόνα της Ελλάδας στο εξωτερικό. Από την άλλη μεριά, τα κόμματα τα οποία ζητούν την έξοδο από το ευρώ, το ΚΚΕ και σε κάποιο μεγάλο βαθμό είναι εξάρτητοι Έλληνοι, δεν μπορούν να καλύψουν γιατί θεωρώ ότι οποιαδήποτε έξοδο από το ευρώ, όταν έχει. Καλό θα ήταν να μην είχαμε πει στο ευρώ. Αλλά άλλο να λες ότι δεν θα πρέπει να έχουμε πει και άλλο να λες ότι πρέπει να βγούμε. Γι' αυτό είναι κάθετα εναντίον σε οποιαδήποτε στρατηγική επιλογή της εξόδου από το ευρώ ή να τα σπάσουμε τους ευρωπαίους και άμα είναι βγαίνουμε και από το ευρώ. Είναι κάθετα εναντίον. Οπότε τι μου αφήνει αυτό? Μου αφήνει το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος έχει ενστερνιστεί την άποψη ότι πρέπει να παλέψουμε για να μείνουμε στο ευρώ για τους λόγους που έριξα και πρέπει να σπάσει αυτός ο φαύλος κύκλος από το μνημόνιο στην ύφεση και την ύφεση στο μνημόνιο. Είστε σαφείς. Πολλά από τα πράγματα από αυτά που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ με τα οποία διαφωνώ, αλλά θεωρώ ότι το σπάσιμο αυτού του φαύλου κύκλου είναι. Η νούμερο είναι προτεραιότητα. Πριν σας αποδεσμεύσω, μια επιστημονική σκέψη δική σας. Μαθαίνουμε τώρα, ακούσαμε και πριν στο δελτίο ειδήσεων με τον Δημήτρη Γκόλια, ότι η Citi είναι ένας οίκος που μελετά τις εκτιμήσεις των οίκων αξιολόγησης. Προβλέπει έξοδο της Ελλάδας από την Ευρωζώνη το πρώτο εξάμεινο του 2014. Πώς ακούτε αυτή την είδηση? Εντάξτε, όλοι αυτοί οι οίκοι παραβγαίνουν ένας με τον άλλον για το ποιος θα αποδειχθεί πιο ανόητος. Ναι, και επιβιώνουν από αυτό. Και να σας πω γιατί. Η αλήθεια είναι ότι έτσι όπως πάνε τα πράγματα, δεν υπάρχει κάποια πορεία που να μπορείς να διακρίνεις η οποία θα επιτρέψει την Ελλάδα να επιβιώσει. Ούτε εντός ούτε εκτός ευρωζώνης. Και όταν λοιπόν είσαι σε μια μη βιώσιμη τροχιά, κάποια στιγμή κάτι μπορεί να την αφήσει στον αέρα και να σπάσει η ευρωζώνη ξεκινώντας από την Ελλάδα. Αλλά αν φύγει η Ελλάδα από την ευρωζώνη, ξέρετε ότι δεν θα υπάρχει ευρωζώνη μετά από μερικές εβδομάδες. Δεν μπορεί να επιβιώσει η ευρωζώνη την έξοδο καμίας χώρας μέλους της. Απ' την άλλη, ο οποίος μου λέει ότι μπορεί να πει και το πότε θα γίνει, προφανώς ρίχνει άδεια για να πιάσει γεμάτα. Δεν υπάρχει πιθανότητα, δεν υπάρχει επιστημονική μέθοδος μια τέτοια πρόβληψη. Και να σας πω γιατί. Εδώ δεν είναι μετεωρολογία. Δεν προβλέπει ένα φυσικό φαινόμενο. Εδώ είναι ένα κοινωνικό, πολιτικό, οικονομικό φαινόμενο. Θα μπορούσε για παράδειγμα η κρίση στην Ευρώπη και στην Ελλάδα να λήξει μέσα στις επόμενες τρεις εβδομάδες με τις σωστές κινήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε δεν μιλάμε ούτε για έξοδο της Ελλάδας, ούτε για εκπαραχείριση, ούτε για τίποτα. Αυτές οι πολιτικές κινήσεις και πρωτοβουλίες δεν μπορούν να προβλεφθούν από κανέναν επιστήμονα και δηλαδή μάλλον
Αντιλαμβάνεστε, κύριε Βαρουφάκη, λέτε, αντιλαμβάνεστε τώρα όταν λέτε στους ακροατές που ξέρετε τι βιώνουν οι Έλληνες αυτές τις ώρες, αυτές τις μέρες, αυτούς τους τελευταίους μήνες, τα τελευταία δύο χρόνια τουλάχιστον. Όταν λέτε ότι αυτό το πρόβλημα που βιώνουμε, αυτή η εξαθλίωση που την αντιλαμβανόμαστε όλοι μας, που έχει κάνει τη ζωή μας αρκετά μαύρη και στην ψυχή μας, θα μπορούσε να λυθεί με κινήσεις κεντρικές μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κεντρικής πολιτικής. Σε δύο με τρεις εβδομάδες αντιλαμβάνεστε ότι λίγο, ξέρετε, κάπως μας βγαίνει λίγο. Τρελνόμαστε να το πω έτσι. Ξέρετε γιατί βγαίνουν στα κανάλια, ιδίως στο εξωτερικό και όχι τόσο πολύ στην Ελλάδα. Γιατί πραγματικά έχουν πανεπιστημιακούς, δεν ενδιαφέρει η προβολή. Ναι. Βγαίνω γιατί είμαι θυμωμένος. Είμαι θυμωμένος γιατί καταδικάζεται μια ολόκληρη Ευρώπη σε μια κατραγγύλα χωρίς λόγο. Δηλαδή, να σας το πω διαφορετικά, πέρυσι όταν χτύπησε το τσουνάμι την Ιαπωνία, δεν μπορούσαν να πούν κάτι οι Ιάπωνες γι' αυτό. Όταν σου έρχεται το τσουνάμι, τι θα κάνεις? Θα το δεχτείς. Και μετά θα προσπαθείς να μειώσεις τον ανθρώπινο πόνο στο τέλος. Και παρότι είχαν λάβει και μέτρα, τα οποία αποδείχθηκαν μικρά μπροστά στο μέγεθος της τομινίας. Δεν είναι λίγα μέτρα, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η φύση. Έτσι είναι, ναι, σωστά. Όμως στην κρίση τη δική μας τώρα, η κρίση αυτή δεν υπήρχε λόγος πρώτα να γίνει, αν είχαμε στήσει την Ευρωζώνη σωστά, και έτσι που στήσαμε που έγινε, θα μπορούσε το 2009-2010. Με τρεις απλές κινήσεις, και δεν μιλάω για τύπομα χρήματος, δεν μιλάω για τίποτα το θρηκευτικό να δοθούν χρήματα σε ελληνικό κράτος. Τρεις απλές κινήσεις. Ενοποίηση του τραπεζικού συστήματος της Ευρώπης, δημιουργία ενός μηχανισμού μέσα στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για να βοηθηθούν τα κράτη-μέλη που έχουν πρόβλημα επαναχρηματοδότησης του χρέους τους να δανείζονται από τους επενδυτές, χρησιμοποιώντας ως μεσάζοντα την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, και μια επενδυτική πολιτική πανευρωπαϊκή στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής. Κύριε Βαρουφάκη, να σας διαβάσω ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα αμφισβήτησης που ήρθε από ο Κροατή, που είναι οικονομολόγος. Λέει, έξω από το χορό, ο Βαρουφάκης πολλά τραγούδια λέει. Τι το απαντάτε? Το απαντώ το εξής. Να απαντάμε στους ακροατές. Συνομότες είμαστε, γιάφκα είμαστε. Ναι. Κοιτάξτε, να σας πω το εξής. Γιατί αγαπάμε τη δημοκρατία? Γιατί η δημοκρατία μας δίνει τη δυνατότητα μέσα από το διάλογο ως πολίτες. Κάπου να φτάνουμε. Σωστό. Έτσι. Εάν ακολουθούσαμε την πολιτική ότι μόνο αυτός που είναι μέσα στο χώρο, δηλαδή ο υπουργός, έχει άποψη, τότε καλύτερα να καταργήσουμε τη δημοκρατία. Η δύναμη της δημοκρατίας είναι ότι ο καθένας μας συμμετέχει στο διάλογο, ελέγχει και ελέγχεται. Και για μένα ο χώρος, ξέρετε, περιλαμβάνει όλους μας. Σωστά. Σε καμία περίπτωση δεν περιλαμβάνει τον κύριο Στουρνάρα και τον κύριο Σαμαρά. Σε αυτό συμφωνώ απόλυτα. Περιλαμβάνει τον κάθε πολίτη σε όλη την επικράτεια. Κύριε Βαρουφάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχαμε την συνομιλία μας. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά για την ημέρα από την υπέροχη Ελλάδα που λίγο προβληματίζεται στο όμορφο Σίδνεϊ στο οποίο βρισκόσαστε. Χρόνια πολλά σε όλους.